Κάτω στο βλέπω την μπάλα. Η τρίτη είναι της άλλης. Για να παίξει κιόλας, να παίξει δεύτερο ημίχρονο. Μάλλον. Έλα ρε Χαραλαμπόπουλε! Πότε ρε. Έλα. Τι δεν έκανα κανένα χωρίς Είναι μικρό παιδάκι. Δεν είναι, όλοι πιτσιρικάδες είναι. Εντάξει, έγινε. Δεν τρέχουν οι δικοί μας ρε. Να πάρουμε ένα παιδιά του Γιάννη. Ο Βαλάκης μπροστά είναι. Γιατί? Δεν τους έβαλα, δεν το πες εδώ. Μα δεν θα κατέβουνε ρε γιορτά. Για να πάμε πάλι τσιγάρα, ποιο λόγο να κατέβουνε. Μπορεί να νομίζει κανένα τα τσακώνει σήμερα. 9,5 ώρα πες ο Ολυμπιακός, Άλλη, που είπανε, μόλις θα χάσουμε το πάμε τώρα. 9,5. Α, για να μην παίζει. Γίνει γάι, ώρα να πάρει τράκερ εκεί πέρα. Α, η άσπρη είπαμε. Ρε, όσοι δεν φοράνε γαλάζια. Το παιδί μου οι άλλοι είναι χαλάσουν, είναι πιο οργανωμένοι. Τι έγινε μας τελικά? Αυτοί που δεν φοράνε γαλάζια. Ω, Παναγιώτης αρίστηκε τα παλιά. Μπορώ διόλου. Έλα Κώστα. Ωραία που την πέταξε.